Παιδιά, κοιτάξτε λίγο προσεκτικά μπροστά σας και πείτε μου αν διακρίνετε τίποτα ανάμεσα στα δέντρα. Όχι, Πάμε να δούμε τι υπάρχει. Αυτό που βλέπετε μπροστά σας είναι η πύλη του θρυλικού οχυρού Ντάσαβλη. Εδώ. Και χωρίς να χρονοτριβούμε θα μπούμε μέσα να κάνουμε ένα explore video. Να βγάλουμε φακούς και να ξεκινήσουμε. Ανάψαμε και τους δύο φακούς και ξεκινάμε. Πάμε να κάνουμε ένα explore σε αυτό το θρυλικό οχυρό, το Ντάσαβλη. Το μοναδικό από τα συνολικά 21 οχυρά της γραμμής Μεταξά που παραμένει αναλύωτο. Παραμένει στη μορφή που ήταν το 1941. Μηχανοστάσιο. Με το που μπήκα μέσα, ένα αεράκι το έχει. Αποθήκη πυρομαχικών τροφίμων, θάλαμος οπλιτών, τηλεφωνικό κέντρο, γραφείο Δημηρήτου. Πάμε από εδώ. Τουαλέτα. Αποθήκη πυρομαχικών. Θάλαμος οπλιτών. Ό,τι βλέπετε, βλέπω. Μαζί το ζούμε. Κοιτάξτε ρε παιδιά, έναν τεράστιο θάλαμο οπλιτών. Το Λύσσε, για παράδειγμα, τέτοιο θάλαμο οπλιτών δεν είδα να έχει. Και κάθε φορά που μπαίνω σε ένα οχυρό, πάντα η ιδέα που μου έρχεται στο μυαλό είναι πώς ήταν η ζωή όταν ήταν φούλε παντρωμένα. Κοιτάξτε μία στο Άιμι τελεί. Ωραία παιδί μου. Γιαρά. Οι νυχτερίδες από εδώ θα βγαίνουν. Παναγία μου. Τι είναι εδώ κάτω, κάτσε μία. Πάμε εκεί μέσα και... Η δύναμή του ήταν 83 οπλίτες, 4 αξιωματικοί. Δεξαμενή. Σας έχω δείξει τη δεξαμενή στο Λύσσε. Να σας δείξω και στο οχυρό Ντάσαβλη. Εγώ δεν βλέπω, εσείς τι βλέπετε? Φωτομενή, προσοχή.
Εδώ πέρασα, αν με κάνετε παρέα ακόμη εδώ σε αυτό το βίντεο, σε λίγο θα δείτε, θα δούμε, θα ζήσουμε μία μοναδική εμπειρία. Γραφείο του Μυρίτης. Γραφείο του Μυρίτη. Από εδώ ξεκινάει ο θάλαμος ομιλητών. Κοιτάξτε εδώ. Κοιτάξτε εδώ. Πόσα μέτρα είναι. Εντάξει, ένα δέος σε πιάνει εδώ μέσα, Λοιπόν, αυτά είπαμε εδώ είναι, τα φωσφορούχα είναι για να προσανατολίζονται οι στρατιώτες σε συνθήκες απόλυτου σκότους. Τώρα θα δείτε κάτι μοναδικό. Πάμε. Το οχυρό Τάσαυλη άνοικε στην ομάδα Γ μαζί με το οχυρό Λύσε και πυραμοειδές. Και κοιτάξτε τώρα εδώ. Αυτό είναι το highlight νομίζω. Λοιπόν, διπλό πολυβολείο. Θηρίδα Πολυβόλου. 1. Παρατηρητήριο 2. Πολυβολείο 3. Αυτός ο χώρος για ανάπαυση, πυρομαχικά. Η μοναδικότητα του πολυβολείου αυτή ποια είναι. Είναι στη μορφή ακριβώς όπως ήταν το 1940-41. Ακριβώς αυτό. Βρίσκεστε σε ένα πολυβολείο ακριβώς όπως ήταν το 1940-41. Στη διάρκεια των μαχών. Αν υπάρχει δεύτερο αναλύωτο πολυβολείο σε άλλο οχυρό, θα παρακαλούσα να με ενημερώσετε στα σχόλια του βίντεο. Εντάξει, μία ανατριχύλα τη νιώθεις. Φύση τα κατέλαβε όλα εδώ. Απέναντι, όπως είπαμε, είναι τα οχυρά του περιθωρίου, 3 στο σύνολο. Και είχαν αποστολή την απαγόρευση διέλευσης αρμάτων από τη βροντή προς αίρεση. Εντάξει, απίστευτο. Το 40-41, ακριβώς σε αυτό το χώρο, σε αυτό το πολυβολείο, οι στρατιώτες πολεμήσανε. Πάμε. Εντάξει, περισσότερες πληροφορίες μπορείτε να πάρετε από το διαδίκτυο. Εμένα βέβαια η απορία μου είναι η εξής. Όλα αυτά τα οχυρά δεν θα μπορούσαν τουλάχιστον να αξιοποιηθούν τουριστικά. Γιατί εγώ τα βλέπω σε πολύ καλύτερη κατάσταση από ό,τι περίμενα. Μία συντήρηση. Υπάρχει κόσμος που αγαπάει τη στρατιωτική ιστορία.
Αυτό το πολυβολείο το είδαμε, να το δούμε, δεν θυμάμαι. Διπλό πολυβολείο αυτό. Αυτό εδώ τώρα τι να είναι ρε παιδιά. Τι να είναι, κρεβάτι να βάζανε εδώ, τι να βάζανε. Βέβαια τι. Τι λέει εδώ ρε παιδιά. Αυτά μία ένα. Πολυβολείο ένα. Πάμε έξω στο φως. Προσοχή, στρατιωτική εγκατάσταση. Απαγορεύεται ίσωρος, κίνδυνος ατυχήματος. Πόρτα ασφαλείας, κοιτάξτε. Δεν μπορείτε να φανταστείτε πόσο βαριά είναι. Πάμε. Αν σας άρεσε το βίντεο, δείτε και το βίντεο του Λύσε.